Μια ημέρα που αποχαιρετούμε τα παιδιά μας, έχοντας δώσει ό,τι καλύτερο σχολείο, να συνεχίσουν την πορεία τους στο Λύκειο. Σήμερα, στην εκδήλωση αποφοίτησης, πρωταγωνιστούν τα παιδιά μας. Έχουν ετοιμάσει τραγούδια, απαγγελίες ποιημάτων, αλλά και χορούς. Όλα εκείνα που αρμόζουν σε μια μέρα χαράς και γιορτής όπως η σημερινή. Να υποδεχθούμε τους μαθητές μας στο θέατρο. Υποδεχόμαστε το Γ1. Για έναν χαιρετισμό, το Διευθυντή του Πρώτου Αρσακίου του Σιτσίου Γυμνασίου Εκάλης και Φιλόλογο, κύριο Μιχαήλ Καπετανή. Καλημέρα σε όλους. Αξιότιμη κυρία Βακαλόπουλε, Διευθυντή του Πρώτου Αρσακίου του Σιτσίου Λυκείου Εκάλης. Αξιότιμη κυρία Φαφαλιού, πρώην Διευθύντρια του σχολείου μας. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, κύριε Δοβλέτη και αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας. Αγαπητοί γονείς και κηδεμόνες των μαθητών μας της τρίτης τάξης. Αγαπητοί συνάδελφοι και συνεργάτες, αγαπημένα μας παιδιά. Η μέρα χαράς σήμερα για το σχολείο μας, το Πρώτο Αρσάκιο το Σίτσιο Γυμνάσιο Εκάλης, καθώς κατεβοδώνει 93 μαθητές της τρίτης τάξης στην επόμενη βαθμίδα, αυτή του Λυκείου, όπου ανοίγει μια νέα σελίδα, παιδιά, για τη μαθητική ζωή σας. Μέσα στην επόμενη ώρα θα περάσουν μπροστά τα μάτια και τις σκέψεις του καθενός από εσάς όλες τις στιγμές, εύκολες, δύσκολες, χαρούμενες, λυπημένες, ξέγνιαστες, που ζήσατε κατά τη διάρκεια της φοιτησής σας στο γυμνάσιο. Μεγαλώσατε πολύ από την πρώτη μέρα που βρεθήκατε σε αυτόν τον ίδιο χώρο για να χωριστείτε σε τμήματα. Κενά που έχουν περάσει κιόλας 3 χρόνια. Απέναντί σας στέκονται οι γονείς σας, οι δικοί σας άνθρωποι, που είναι πάντα δίπλα σας και σας στηρίζουν σε όλα τα επίπεδα της ζωής σας. Αλλά είναι εδώ και οι δάσκαλοι σας, οι εκπαιδευτικοί που έδωσαν
εντός και εκτός τάξης, όλη τους την ψυχή και την ενέργεια προκειμένου να μεταλαμπαδεύσουν σε εσάς αξίες, ιδανικά και γνώσεις. Όλοι εμείς, οι γονείς και οι δάσκαλοι σας, είμαστε υπερήφανοι και χαρούμενοι για εσάς. Υπερήφανοι γιατί κάνατε σήμερα ένα μεγάλο βήμα στη ζωή σας και χαρούμενοι γιατί στα πρόσωπά σας αντικρίζουμε τη δύναμη και τη ζωντάνια της νεότητας που ξεχυλίζει, τον ενθουσιασμό για το μέλλον που ανοίγεται μπροστά σας γεμάτο προκλήσεις, τη σιγουριά ότι προχωράτε μπροστά με μια δυναμική που μπορεί να κατορθώσει τα πάντα. Στο γυμνάσιό μας ζήσατε και κάνατε πολλά, που τώρα μπορεί να θυμάστε αμυδρά, τα οποία όμως είναι σίγουρο ότι θα ανακαλέσετε με ευγνωμοσύνη σε κάποια άλλη στιγμή της ζωής σας, ευχάριστη, δυσάρεστη και θα μονολογήσετε. Το σχολείο αυτό, το Αρσάκιο, μου έδωσε πολλά. Γνώσεις, εμπειρίες, ευκαιρίες να αναπτύξω την προσωπικότητά μου, να κάνω φιλίες, να συζητήσω, να προβληματιστώ, να δω τα όρια μου, να υπολογίσω και να αυξήσω τις ικανότητές μου. Μου έδωσε την ευκαιρία να ζήσω σε μια σχολική κοινότητα ζωντανή, από την οποία πήρα πολλά και έδωσα, όπως συμβαίνει σε μια οικογένεια. Αυτό το κοινοτικό πνεύμα προσφοράς όλων προς όλους, σας παρακαλώ παιδιά μου να κρατήσετε. Δεν αρκεί η ατομική μας ευτυχία, η προσωπική επιτυχία ή διάκριση. Η με κάθε μέσο επικράτηση του ενός έναντι του άλλου. Στο σχολείο μας προσπαθήσαμε και προσπαθούμε να προχωρούμε όλοι μαζί, μαθητές και καθηγητές, με τα προσόντα, τις γνώσεις και τις ικανότητές μας ο καθένας, αλλά και με τα λάθη, τις ατέλειες και τις παραλήψεις του. Και αυτό που μας κάνει πιο δυνατούς και πιο ανθρώπους, ας μου επιτραπεί να πω, είναι ακριβώς η αλληλοσυμπλήρωση, ο αλληλοσεβασμός και η αλληλεγγύη που καλλιεργούμε στο σχολείο μας, ώστε να βρίσκουν το νόημά τους όλες αυτές οι εκπαιδευτικές δραστηριότητες εντός και εκτός τάξης που το σχολείο φρόντισε να σας προσφέρει αυτά τα 3 χρόνια της μαθητικής ζωής σας. Έχω τη βεβαιότητα, το Αρσάκιο, οι καθηγητές σας έδωσαν αγάπη και σεβασμό, χωρίς υπερβολή σας έδωσαν τον ίδιο τους τον εαυτό και έγιναν λαμπάδες που καίγονται για να φωτίσουν το δικό σας δρόμο. Οι ευχές μας θα σας συνοδεύουν και στο Λύκειο και εφ' εξής. Θα χαιρόμαστε με τις χαρές σας και θα λυπόμαστε με τις λύπες σας. Θα είμαστε πάντα δίπλα σας και θα σας περιμένουμε πάντα εδώ στο γυμνάσιο για να ανταλλάξουμε μια κουβέντα, για να ανανεώσουμε τη σχέση αυτή που χτιζόταν 3 ολόκληρα χρόνια με τους μαθητές και τους καθηγητές σας. Κλείνει ένας κύκλος λοιπόν σήμερα για να ανοίξει ένας άλλος μεγαλύτερος και πιο συναρπαστικός, με μεγαλύτερες προκλήσεις, αλλά και με περισσότερες ευθύνες, με συναρπαστικότερα όνειρα, αλλά και με πολύ πνευματικό κόπο. Αγαπημένα μας παιδιά, σας ευχαριστούμε για τις γνώσεις, τις εμπειρίες και τα συναισθήματα που και εμείς λάβαμε από εσάς. Θα είστε για πάντα στην καρδιά και στη μνήμη μας. Αγαπητοί γονείς, κηδεμόνες, παππούδες και γιαγιάδες, σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία. Να χαίρεστε τα παιδιά σας και να είστε πάντα δίπλα τους υπερήφανοι για ό,τι καταφέρνουν ή δεν καταφέρνουν. Στις επιτυχίες, τις μεγάλες και τις μικρές, στις κατακτήσεις, στα όνειρά τους, στη ζωή τους. Μείνετε ενωμένοι μαζί τους, όχι γιατί έτσι πρέπει, αλλά γιατί επιλέξατε να δημιουργήσετε ανθρώπους ελεύθερους. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη επιτυχία στη ζωή σας, στη ζωή μας. Σας ευχόμαστε καλή δύναμη για τη συνέχεια, να έχετε υγεία και θα είμαστε πάντα εδώ και για εσάς. Αγαπητοί συνάδελφοι και συνεργάτες, ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς από αυτό το βήμα για την αγαστή συνεργασία μας και τη βοήθειά σας σε όλα τα επίπεδα, ώστε το σχολείο μας να πρωτοπορεί και να προσφέρει τα καλύτερα στους μαθητές του. Σας εύχομαι κάθε καλό με υγεία. Εξαιρέτως να ευχαριστήσω τις 2 συνεργάτες μου στη διεύθυνση του σχολείου μας, τις υποδιευθύντριες μας την κυρία Μαράσλη, φυσικό, και την κυρία Μαρία Καραγεωργίου, μαθηματικό, που με τη δυναμική και τις ικανότητές τους βοήθησαν το σχολείο μας και εμένα προσωπικά, ώστε να λειτουργήσει και φέτος αρμονικά. Ευχαριστώ επίσης για τη σημερινή εκδήλωση τις υπεύθυνες καθηγήτριες των ποιμάτων της τρίτης τάξης, τις φιλολόγους κυρία Κούρτη, κυρία Τσεκούρα, κυρία Παπαβασιλοπούλου και κυρία Κατσιάνου, την κυρία Πρεβενιού, καθηγήτρια καλλιτεχνικών που επιμελήθηκε την πρόσκληση που κρατάτε στα χέρια σας και την έκθεση ζωγραφική των παιδιών μας και παρουσιάζει τη σημερινή εκδήλωση. Πολλές ευχαριστίες στις καθηγήτρες πληροφορικής σχολείου μας, την κυρία Ξηρίδου και την κυρία Αναγνωστοπούλου για τις ηλεκτρονικές παρουσιάσεις, καθώς και στις μουσικούς μας, την κυρία Φανία Βρανά και την κυρία Αθηνά Γρατσούνα, στο θεολόγο μας κύριο Γεωργίου Παντόγλου, την κυρία Πάζα, καθηγήτρια φυσικής αγωγής και φυσικά όλους τους μαθητές που βοήθησαν και συμμετέχουν στη σημερινή εκδήλωση.
Τέλος, ευχαριστούμε τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων για την συνεργασία και την αρρωγή, όπου και όποτε χρειάστηκε, με ουσιαστικό τρόπο και τη φετινή χρονιά. Ευχαριστίες και στο 15μελές Μαθητικό Συμβούλιο, που ανέλαβε να υλοποιήσει και οργάνωσε πολλές δράσεις με υπευθυνότητα και συνέπεια σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Εκ μέρους του Συλλόγου των Διδασκόντων, σας ευχόμαστε να έχετε όλη υγεία, χαρές στη ζωή σας και να περάσετε ένα όμορφο και εξέλιγναστο καλοκαίρι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλούμε στο βήμα για έναν χαιρετισμό τον πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, κύριο Γεώργιο Δοβλέτη. Γεια σας, καλή σας μέρα. Το τελετουργικό επιβάλλει να μιλήσει και ο πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων. Δεν κατάλαβα γιατί, ούτε πέρυσι ούτε φέτος, αλλά αφού πρέπει να σας απευθύνω κι εγώ ένα σύντομο χαιρετισμό, δεν θα σας κουράσω. Φαντάζομαι ετοιμάζεστε για να κάνετε ό,τι έχετε προγραμματίσει για σήμερα για τις υπόλοιπες μέρες. Η σημερινή γιορτή ξεκίνησε έξω όπου πολλοί από τους γονείς σας θα είπαν, θυμάστε που ερχόμασταν με το κίτρινο μπλουζάκι, το κόκκινο μπλουζάκι που τρέχανε, πώς μεγαλώσαμε, τώρα θα πάμε λύκειο, εξετάσεις, φροντιστήρια, γιατί όλα ό,τι κάνουμε, τα κάνουμε μαζί σας, έτσι. Δεν τα κάνετε εσείς, τα κάνετε εσείς και οι γονείς σας, τέλος πάντων. Λοιπόν, υγεία πάνω απ' όλα, να ζήσετε το σήμερα και να προγραμματίσετε το αύριο. Η ζωή έχει πάρα πολλές ευκαιρίες. Ο κόσμος αλλάζει καθημερινά. Εμείς, από την εποχή που ήμασταν στην ηλικία σας μέχρι σήμερα, είδαμε κοσμογονικές αλλαγές. Θα δείτε κι εσείς. Παρακολουθήστε τι γίνεται. Ενημερωθείτε. Υπάρχει το διαδίκτυο, είναι όλα εκεί. Ψάξτε, διαλέξτε. Υπάρχουν ευκαιρίες. Τίποτα δεν τελειώνει εάν το προσπαθήσετε σωστά και με πρόγραμμα. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε και να το διασκεδάζετε. Σήμερα, όπως είπαμε, το λόγο έχουν τα παιδιά. Γι' αυτό θα φωνάξουμε στο βήμα την πρόεδρο του 15μελούς Μαθητικού Συμβουλίου, Ακριβή Βρετού, μαθήτρια του ΓΑΜΑ1. Αγαπητοί γονείς, αγαπητά παιδιά. Όταν ξεκίνησε η φετινή χρονιά και έγιναν οι εκλογές για την ανάδειξη του 15μελούς, πολλοί συμμαθητές με ψήφισαν και με επέλεξαν για πρόεδρο. Όταν πήρα την απόφαση να θέσω τον εαυτό μου υποψήφιο, δεν σκέφτηκα ότι στην αποφοίτηση θα χρειαζόταν να βγάλω αυτό το λόγο. Δύσκολο καθήκον και εξηγώ. Το σχολείο δεν είναι οι αίθουσες, είναι οι μαθητές και οι καθηγητές. Πολλές και διαφορετικές προσωπικότητες. Έντονες φιλίες, όμορφες στιγμές, διαφωνίες, διάβασμα, εξετάσεις, εκδρομές. Μεγάλες ψυχολογικές διακυμάνσεις, από το Ζενίθ στο Ναδύρ. Ένας πρόλογος για το τι θα ακολουθήσει στη ζωή μας. Γυμνάσιο, λοιπόν. Μια ομαδική ψυχή. Ο κάθε μαθητής, ο κάθε καθηγητής, μέλος αυτής της ψυχής. Όλοι μας με τα καλά και τα άσχημα στοιχεία του χαρακτήρα μας συνθέσαμε και χαράξαμε μια κοινή πορεία. Στόχος αυτής της πορείας, να ανοίγουμε ένα-ένα τα παράθυρα που μας οδηγούν στη ζωή. Διάβασα έναν Ινδιάνικο μύθο που λέει ότι κάθε άνθρωπος έχει δύο λύκους μέσα του. Έναν άσπρο και έναν μαύρο. Ο λευκός είναι ο γαλήνιος λύκος, ο ήρεμος, ο καλοσυνάτος. Ο μαύρος λύκος είναι ο κακός και ο μίζερος. Ο άνθρωπος οφείλει να ταΐζει τον λευκό λύκο που έχει μέσα του. Αν αυτό το κάνουν όλοι σε μία ομάδα, τότε αυτή η ομάδα πετυχαίνει σπουδαία πράγματα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα που έμαθα από το γυμνάσιο. Σας ευχαριστώ από καρδιά για όλους ό,τι ζήσαμε, όμορφα και λιγότερο όμορφα. Άλλωστε, αν δεν ζήσεις άσχημες στιγμές, πώς μπορείς να εκτιμήσεις τις όμορφες. Σας αγαπώ όλους για αυτό που είστε. Θα είστε πάντα στην καρδιά μου, όσα χρόνια και αν περάσω. Και προς τιμήν με τους μαθητές, θα θέλαμε να δώσουμε μια ανθοδέσμη στον διευθυντή μας. Για όλους τους καθηγητές όμως πάει. Θα συνεχίσουμε ποιητικά. Η μαθήτρια του ΓΑΜΑ1, Γιαννοπούλου Ειρήνη, απαγγέλει το ποίημα «Εφηβεία» του Ηλία Σιμόπουλου. Τις απαγγελίες των ποιημάτων συνοδεύει ζωντανά η ορχήστρα μας. Τι όμορφο που ήτανε το παραμύθι της Άνοιξης. Τα κυριακάτικα πρωινά με τις καμπάνες του Άι Σπυρίδωνα, σε μια εξαίσια μουσική συναυλία.
Όταν ανεβαίναμε τα μαρμάρινα σκαλοπάτια, όταν κατεβαίναμε τους κήπους με τις τριανταφυλλιές, όταν δεν υπήρχε χτες, ούτε σήμερα, ούτε αύριο. Παρά μονάχα τελειοκαμένα μας σώματα με τα πλατιά στέρνα, τα γερά μπράτσα, τα εφηβικά μας όνειρα, που δεν υποψιάζονταν τα δόντια της φθοράς. Ο δίχως σύνορα ουρανός που έφερε τα μηνύματα μιας άνοιξης αιώνιας. Τι όμορφο που ήταν το παραμύθι της άνοιξης. Η μαθήτρια του Γ2, καπετανή Ιωάννα, απαγγέλει το ποίημα «Ύμνος της Νιώτης» του Κώστα Βάρναλη. Με τις άνοιξες στον ήλιο, μόλις σκάει από το βουνό, ήλιος και άνοιξη κοινάμε για έναν κόσμο αυριανό. Οι μελούμενοι ανθρωπότοι είμαστε τα νιάτα, ορθοί για τον θρίαμβο της αλήθειας, μ' οδηγώ την αρετή. Σε στεριά και σε πελάγι, με χαρά και με πνοή, με τα μπράτσα, με το πνεύμα, πλάθουμε τη νέα ζωή. Σε μια ελεύθερη πατρίδα, δίχως άλσες, ντροπή, σκέψη ελεύθερη και λόγος, θέληση και προκοπή. Σε μια ελεύθερη όλη πλάση, στον αγώνα του καλού, χίλιοι τόποι, χίλιοι τρόποι, χίλια θαύματα παντού. Και ανεβάζουμε όσο πάει, μολοφώτινα φτερά, την ανθρώπινη αξία πιο ψηλά κάθε φορά. Και τώρα θα ακούσουμε λίγη μουσική. Το τμήμα της Ζώνης Πολιτισμού της Μουσικής θα μας ταξιδέψει σε κινηματογραφικές ταινίες. Από την Αμελή ως τον Τιτανικό και από τον Πόλεμο των Άστρων ως τους Πειρατές της Καραϊβικής. Ας τους απολαύσουμε.
Δραστηριότητες μέσα και έξω από την τάξη, συμμετοχές σε συνέδρια και διαγωνισμούς, μαθήματα στο πλαίσιο των ζωνών επιστημών και πολιτισμού και πολλά ακόμα. Σας παρουσιάζουμε ένα βίντεο από την εκδήλωση «Η ζωή μας στο σχολείο 2024». Επιστρέφουμε στην ποίηση. Οι μαθήτριες του Γ3, Κοτροτσού Χρύσα και Πέπα Μαρία Μελίνα, απαγγέλνουν το ποίημα Νιώτη του Σάμιουελ Ούλμαν. Τα νιάτα δεν είναι περίοδος ζωής, είναι η κατάσταση του νου. Δεν είναι κόκκινα μάγουλα, κόκκινα χείλη και βλήγη στα γόνατα. Είναι η διάθεση της θέλησης, η ιδιότητα της φαντασίας, η δύναμη των αισθημάτων. Κανένας δεν γερνάει μόνο και μόνο επειδή ζει μερικά χρόνια. Οι άνθρωποι γερνούν όταν υποτακτούν από τα ιδανικά τους. Και τα ωραία ακόμη πρόσωπα, όταν δεν προσέξουν να μείνουν όσο γίνονται ηθικά αμόλυτα, στιγματίζονται συχνά από την αυθάδεια ή την αηδία. Τα χρόνια μπορεί να ρητιδώνουν το δέρμα, αλλά όταν εγκαταλείψει τον ενθουσιασμό, τότε ρητιδώνεται το πνεύμα. Κι αν είναι κανείς 70 ή 16 χρονών, πάντα στην καρδιά του μπορεί να υπάρχει αγάπη για το θαύμα, ο θαυμασμός για τα άστρα και τα πράγματα και τις σκέψεις. Η θέληση να αντιμετωπίσει κανείς τα γεγονότα, η αδιάκοπη παιδιάστικη όρεξη για εκείνο που πρόκειται να έρθει. Έπειτα, και η μεγάλη χαρά για το παιχνίδι της ζωής. Είστε τόσο νέοι όσοι είναι η πίστη σας στη ζωή, τόσο γέροι όσοι είναι η αμφιβολία σας, τόσο νέοι όσοι είναι η εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, τόσο γέροι όσοι είναι η απελπισία σας. Μέσα στο κέντρο της καρδιάς σας βρίσκεται ένα σταθμός ασυρμάτου. Όσα χρόνια κάποιος παίρνει μηνύματα ομορφιάς, ελπίδας, χαράς, μεγαλείου, θάρρους και δύναμης από τη γη, από τους ανθρώπους και από το Θεό, τότε είναι πάντα νέος. Όταν τα μηνύματα αυτά πάψουν να έρχονται και το κέντρο της καρδιάς σας έχει σκεπαστεί με τα χρόνια της απεσιοδοξίας και τον πάγο της, αδιαφορίας και του κινησμού, τότε πραγματικά μεγαλώσατε και γεράσατε. Η μαθήτρια του Γ4, Χαρτζουλάκη Μάζου Αγάπη, απαγγέλει απόσπασμα από το μικρό ναυτίλο του Οδυσσέα Ηλίτη. Είσαι νέος, το ξέρω. Και δεν υπάρχει τίποτε. Λαοί, έθνη, ελευθερίες, τίποτε. Όμως είσαι. Και την ώρα που φεύγεις με τον απόδι σου, έρχεσαι με τ' άλλο. Ερωτοφωτόσχιστος. Περνάς, θέλεις, δεν θέλεις.
αυλή της φυτών και συναγύριστα είδωλα. Εναντίον μας, όσο η φωνή σου αντέχει. Πώς της παρθένας στο τζιτζίκι όταν πιάνεις, πάλλονται κάτω από το δέρμα σου οι μείοντες. Ή τα ζώα που πίνουν και ύστερα κοιτούν. Πώς βίνουν την αθλιότητα, ίδια εσύ. Παραλαμβάνεις απ' τους δίες τον κεραυνό και ο κόσμος σου υπακούει. Εμπρός λοιπόν. Από εσένα η άνοιξη εξαρτάται. Τάχινε την αστραπή. Πιάσε το πρέπει από το γιώτα και γδάρε το ίσα με το πι. Τα παιδιά μας ζωγραφίζουν. Να σας ενημερώσουμε, μπορεί και να το έχετε δει ήδη, τα παιδιά μας εκθέτουν και σας παρουσιάζουν τα έργα τους σε μία έκθεση στην είσοδο του θεάτρου με τίτλο Space Art 2024 που αξίζει να δείτε. Ένα βίντεο σας έχουμε ετοιμάσει με τη συμμετοχή των παιδιών της Ζώνης Πολιτισμού της Τρίτης Γυμνασίου «Τα παιδιά ζωγραφίζουν στους τοίχους» στο Διεθνή Διαγωνισμό Space Art 2024 που διοργάνωσε ο οργανισμός European Association for Astronomy Education. Στο διαγωνισμό αυτό είχαμε και μία διάκριση στην κατηγορία Incentive Prize για τη μαθήτρια Αλεξάνδρα Σφικάκη. Από το τμήμα Γ4 με το έργο της «Το Βόρειος Έλλας, η ομορφιά των χρωμάτων». Ας δούμε το βίντεο. Παραμένουμε στη ζωγραφική και θα σας παρουσιάσουμε την τοιχογραφία που μας πήρε μια ολόκληρη χρονιά να την ολοκληρώσουμε. Ζωγραφίσαμε φέτος τη 15η κατά σειρά τοιχογραφία στο σχολείο με το τμήμα της Ζώνης Πολιτισμού «Τα παιδιά ζωγραφίζουν στους τοίχους». Η τοιχογραφία έχει τίτλο «Ο Ορφέας γοητεύει τα ζώα» ή «Ο Ορφέας και η λύρα του». Πρόκειται για ένα ψηφιδωτό της Πάφου από την Κύπρο που χρονολογείται τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Εδώ θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω τα παιδιά της Ζώνης Πολιτισμού γιατί ήταν το καλύτερο τμήμα που είχα ποτέ. Ετοιμάσαμε ένα βίντεο και σας παρουσιάζουμε τη δουλειά μας τη χρονιά που πέρασε.
Τα παιδιά μας τραγουδούν και μας συγκινούν, θα μου επιτρέψετε να προσθέσω. Τα μαθητικά τα χρόνια, εγώ και εσύ μαζί, ας τους απολαύσουμε.
Η τρίτη γυμνασίου κλείνει με την τριήμερη εκδρομή στα Ιωάννινα. Επισκεφθήκαμε την πόλη των Ιωαννίνων και τα ζαχαροχώρια, το Μέτσοβο αλλά και τα μετέωρα. Επισκεφθήκαμε μουσεία, ιστορικούς τόπους και χαρήκαμε το φυσικό τοπίο της Υπήρου. Αλλά πάνω απ' όλα περάσαμε υπέροχα. Θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο από την τριήμερη εκδρομή στα Ιωάννα. Τα παιδιά μας χορεύουν. Ας αρχίσουν οι χοροί λοιπόν. Παρουσίαση παραδοσιακών χορών. Συρτός νησιώτικος, γρήγορο χασάπικο από τις μαθήτριες της Τρίτης Γυμνασίου.
Απονομή τίτλων και αναμνηστικών δώρων από τη Διεύθυνση του Σχολείου και τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Αγαπημένα μου παιδιά, τελείωσε το γυμνάσιο, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Μεγαλώσατε. Θέλω να σας δώσω μόνο ευχές. Να είστε καλά, να είστε υγιείς, να ζείτε τη ζωή σας όμορφα, να ταξιδεύετε, να αγωνίζεστε, να ξεπερνάτε τα εμπόδια, να έχετε μια ζωή γεμάτη χαρές και εμπειρίες. Να είστε έντιμοι, να είστε δίκαιοι, να λέτε αυτό που πιστεύετε. Μην είστε μισιάνθρωποι. Να μην συμβιβάζεστε και να μείνετε για πάντα παιδιά. Εγώ θα είμαι μαζί σας για τα επόμενα 3 χρόνια, τουλάχιστον. Έχουμε πολλά σχέδια να κάνουμε για το μέλλον. Με το καλό καλοκαίρι να έχουμε. Ξεκινάω λοιπόν αλφαβητικά. Ακριτίδη Ιριάννα. Αλεξάνδρου Κωνσταντίνος Μύρτος. Αλεξόπουλος Ανδρέας. Αναστασιάδου Δήμητρα. Αξιώτης Φίλιππος. Βακαλόπουλος Κωνσταντίνος. Βασιλιάδης Αλέξανδρος. Βασιλόπουλος Θωμάς. Βερβελίδης Φίλιππος. Βρετού Ήβη. Γαρταγάνης Αλέξανδρος. Γιαννακάκη Αναστασία. Γιαννοπούλου Ειρήνη. Γιαννούλας Γιώργος. Μπράβο, Τζόρτζ. Γκαϊνάς Αλέξανδρος. Γρηγοριάδης Παύλος. Δημητριάδη Δανάη Σοφία. Ζάνου Νικολέτα. Ζέπος Περ Κρίστη. Κανελοπούλου Στεφανία. Καραγεωργίου Εύα. Μπαρδάκας Ελευθέριος. Τουρναβίτης Αλεξανδρός. Και Φάρου Νίκη.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Αγαπημένα παιδιά της Γάμα Γυμνασίου, με ολόθερμα συγχαρητήρια για την επίδοσή σας. Ευχές για τη διαρκή πρόοδό σας. Σας αποχαιρετώ με την προσδοκία να κρατάτε πάντα το όνειρο ζωντανό. Από το τμήμα Γάμα 2 αποφοιτούν οι μαθητές και μαθήτριες Γιαβάσογλου Ιάσον, Γκανιάτσου Λιδία, Γρήλος Ιωάννης, Δεμενεοπούλου Μαριάννα, Δημητριάδης Φίλιππος Νικόλαος, Δοσόπουλος Ιωάννης, Ζαρμακούπη Πολίνα, Θεοδωρόπουλος Γεώργιος Μάριος, Καβαδά Μαρία, Κανάβας Ιάσον, Κανελόπουλος Ιωάννης, Καπετανή Ιωάννα, Καράκου Κρέουσα, Κατσανδρή Μαρία, Καφέτσι Σταμάτιος, Κοροβέσης Λίσανδρος, Κυριακίδη Αλεξάνδρα, Κωστίκας Χρυσόστομος, Λιό Τζάνσεν, Μαγκίδη Έλλη, Μιλιώνης Χαράλαμπος, Ψύχου Άννα Μαρία, και Φρέτζος Γεώργιος Παναγιώτης. Γάμα 3. Σήμερα, όπως είπαν και οι συνάδελφοι που μίλησαν πριν, ολοκληρώνεται ένα σημαντικό κομμάτι της σχολικής σας ζωής, αυτό των γυμνασιακών χρόνων. Κλείνει, όπως συνηθίζουμε να λέμε, ένας κύκλος. Βέβαια, ο ορίζοντας μπροστά σας είναι ανοιχτός και σε αυτό το ταξίδι που συνεχίζεται θα ανοίξουν πολλοί νέοι κύκλοι, θα σας δοθούν πολλές ευκαιρίες, θα αντιμετωπίσετε πολλές προκλήσεις. Πιστέψτε λοιπόν σε εσάς, αγαπήστε τον εαυτό σας και με τόλμη και δημιουργική διάθεση κυνηγήστε τη γνώση, συλλέξτε εμπειρίες και χαράξτε τη δική σας πορεία με γνώμονα πάντα τα όνειρα και τις επιθυμίες σας.
Από το τμήμα λοιπόν Γ3 απολύονται οι μαθητές και μαθήτριες. Ιγκλέσης Ανδρέας. Καρατζιάς Γεώργιος. Κατή Αναστασία. Κοντόπουλος Μιχαήλ. Κόντος Ιάσον. Κοτρότσιου Χρύσα. Μαλεφάκη Γεωργία. Μητσάκης Παναγιώτης. Μπάρλας Γεώργιος. Μπίτρου Άννα Μαρία. Μπιμπί Ηλέκτρα. Μπορίτσι Κούρκουλος. Δημήτριος. Εφρέμ. Μπουραντά Μυρτώ. Μπούτσικος Αναστάσιος. Πάλμου Δάφνη. Παπαχρήστος Κωνσταντίνος. Παρίσις Νικόλαος. Παυλάκης Παύλος. Πέπα Μαρία Μελίνα. Πιλάλη Μαρία Σύνθια. Σαλαβού Αναστασία. Σαρκύρη Αθηνά. Και Σαρλάς Γιάννης. Αξιότιμοι γονείς, θα μου επιτρέψετε να απευθυνθώ στους μαθητές μου. Για αυτά τα παιδιά που τα παραλάβαμε μικρά, ακόμα κρυμμένα πίσω από τις μάσκες του κορονοϊού, και είμαστε εδώ συγκεντρωμένοι για την αποθέτησή τους, την αποθέτηση του γυμνασίου. Πιο όριμοι, πιο συνειδητοποιημένοι, πιο έτοιμοι να κατακτήσετε τους στόχους και τα όνειρά σας. Μάθατε πολλά και όχι μόνο από τα βιβλία. Μάθατε να συνεργάζεστε, να σέβεστε ο ένας τον άλλο, να αντιμετωπίζετε δυσκολίες. Χρωστάω μερικά ευχαριστώ και αμέτρητες ευχές. Σας ευχαριστώ για όσα μοιραστήκαμε, όσα μου μάθατε, για όσες φορές δείξατε υπομονή και κατανόηση. Ευχαριστώ για τον αυθορμητισμό και τη φαντασία σας. Τα έχουμε μεγάλη ανάγκη εμείς οι μεγάλοι. Εύχομαι σε όλους σας καλή τύχη.
Να έχετε το θάρρος να ακολουθήσετε τα όνειρά σας. Την αποφασιστικότητα να πετύχετε τους στόχους σας. Κρατάτε τη δύναμη να διαμορφώσετε το μέλλον σας. Φτάσε όπου δεν μπορείς, γράφει ο Καζαντζάκης, για να μας υπενθυμίσει ότι πρέπει πάντα να στοχεύουμε ψηλότερα. Αλεξάνδρου Ιωάννης Μύρτος. Γιαγτζή Λιδία. Γιαγτζής Χάρης. Ιωαννίδου Λίδα. Το Δηματά Νίκη. Ραφαηλίδης Νικόλας. Σβορώνου Ελένη Νιώβη. Σταμούλη Όλγα. Σταυράκου Νεφέλη. Στεφανής Βαγγέλης. Σικά Εύα. Σπικάκη Αλεξάνδρα. Σωτήρχου Φέδρα. Ταγκαλάκης Θάνος. Ταγκαλάκης Χρήστος. Στριφτούλιας Άλκης. Τροντής Γιώργος. Τσαγκλής Βασίλης. Τσάπαλη Νεφέλη. Τσίκνας Φίλιππος. Φακή Φραγκίσκη. Φωτόπουλος Γιάννης. Και Χαρτζουλάκη Μάζου Αγάπη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας, αγαπητοί γονείς. Να έχετε υγεία, να χαίρεστε τα παιδιά σας. Καλό καλοκαίρι.